Δεν μιλάτε λοιπόν, ναι. Ναι, θα έχω βάλει mute. Συνέχηκες με τους φίλους σου σήμερα το απόγευμα. Ναι. Ωραία, μπράβο. 6 ώρα σε πάω κάτω. Ναι. Ωραία. Θα κάνω τον έντο για να βγάλουμε και λεφτά. Καλέ. Έλα, τι δεις. Wow. Να σου πω, τι με το δώσω, τον θέλω να καρδάσω το παιχνίδι απ' έξω. Ωραία, διέτανε το παιχνίδι σου. Το κινητό σου. Και έτσι λίγο.